Ναι. Χρόνια πολλά, Χριστούγεννα. Ρίχνω κάθε μισή προκαλώ το κάθε ποσερά που τον έχω βάλει στο χωμόκο. Άκου στο ρυθμό το πιλότο. Φωνικό δικό μου για να σταθεί στα πόδια του. Ποιος θα αντιμετωπίσει, τι, πίνω φύση. Είχε υποαρχούς πάντα μέσα από χασίσει. Κοινό με κρίση, κατασφαλίτη. Δύσκολο το να με σταματήσει. Κάποιος από αυτούς τα μάτια μόνο όταν που εντοπίζει. Κάθε φάτσα υπόπτη μέσα στο Arkham, όχι. Να βγει ζωντανός δεν μπορεί, μπορεί. Κάνα πίσω κι άσε με να δείξω ραπ. Δεν νομίζω κάνω κάτι που το ξέρω και ζαλίσω το πόνο. Και είναι επίσημα κινούμενο εναντίον σου λοιπόν. Ανατέλω μέσα από το πετόν και έχοντας να τα κάνω που τώρα με λένε μόνοι. Ο μόνος δαιμόνας που δεν πεθαίνει από το λιβάνι. Ακού κάτι στο κούκου την πόρτα χτυπάς. Αν πιστεύεις πως φίλε με τράσει. Κάτω κοιτάς, αναμένω μα δεν μ' ακουμπάς. Αναμένω μένω να κολλάς. Αναμένω μικρόφωνο πάντα και πάντα για μας. Είμαι ο λόγος, ο μοναδικός αληθινός και ευθύνω πόνο. Λύστε με σκάω, σηκώνω. Σκόνη σκοτώνω. Έχω τον ήχο για να πω μόνο. Την ουσία μέσα από το σύνολο παγώνω. Γενικά και ειδικά είναι κάτι που δεν έχει συνηθίσει γενικά το φοβάσαι. Μη κοιμάσαι. Είναι τα όνειρα θηλιά να το θυμάσαι. Είναι τα όνειρα θηλιά να το θυμάσαι. Να το θυμάσαι. Είναι τα όνειρα θηλιά να το θυμάσαι. Πάρε το πούστα. Πάρε το πούστα.